την επίθεση, παίρνει και τον πόντο. Για την Βαρουδάκη. Παίρνει την επίθεση ίδια. Μπάλα όμως θα καταλήξει out. Υποδοχή από τον Χρυστοδούλου. Επίθεση από τον Ιτόχη. Βγάζει την άμυνα Αλεξακού. Ο παίρνει την επίθεση. Θα πάρει και πολύ ωραίο εδώ τον πόντο. Η Δάφνη Βαρουδάκη είναι στη γραμμή του σερβίς. Και από την καπουρά του. Η έμιση είναι ο Λούτς. Και εκεί με ένα πολύ ωραίο χτύπημα. Δεν αφήνει περίφερο στην άμυνα των Αμαζόν. Η Ιωάννα Καρέλια θα αναλάβει τώρα το σερβίς για τον Πανιόνιο. Ακριβώς του σερβού. Βάζει την υποδοχή Τζαφέρη. Περνάει την μπάλα η Τόση. Η έμιση είναι ο Λούτς. Σπάει μπάλα στο μπλοκ. Σώζει την μπάλα η Βαρουδάκη. Περνάει την μπάλα τώρα στο Δούλου. Επίθεση για τους εκεί ανέρθρες. Με την έμιση είναι ο Λούτς. Βγάζει την άμυνα η Τζαφέρη. Την επίθεση του Πανιόνιου. Ξανά με την Λούτς. Πάει μπάλα στο μπλοκ. Καταλήγει out την μπάλα και έτσι ο Πανιόνιος θα πάρει το προβάδισμα για πρώτη φορά στο Νέσερ. Και τον στο μείον 1. Σε Αμαζόνες έχουν το σερβίς. Θέλει τόση. Και έχει Αλεξάκου. Επίθεση είναι ο Λούτς. Παίρνει τον πόντο η Κενέα της Ακραία. Κακή συνεννόηση εδώ από παίρνει και την επίθεση, η μπάλα δεν περνάει από τον μπλοκ τον Καθάριο και Γουγούση. Επίθεση για τον Πανιόνιο με την Γουγούση. Βγάζει την υποδοχή Τόση. Παίρνει την επίθεση στο Δούλου. Βγάζει την άμυνα ATM για τον Πανιόνιο. Ο Λούτς θα πάρει την επίθεση, θα πάρει και το μπλοκ. Η έξυποδη που έχει πετύχει προέρχονται από την Κενέα της Ακραία. Τον Πανιόνιο, ο οποίος έχει τώρα το σερβίς. Με την TM η οποία θα πετύχει τον Άσο. Πέρασε πλέον με τους πόντους. Ένα διεύθυνση που είναι στη Άσο. Και έχει τώρα το σερβίς. Βάζουν τις υποδοχή Αμαζόνες. Συνομικού παίρνει την επίθεση αλλά όχι και τον πόντο. Καθώς εκεί η υποδοχή του Χρυστοδούλου και νέος άσο την Βασιλιάνα Πασταδόρο, η οποία έχει καταφέρει να βάλει ο δώρος. Είναι έτοιμη να εκτελέσει άλλο ένα σερβίς. Βάζουν οι μπορεί να βρει την επίθεση. Με την πίσω ζώνη Αλεξάκου, επιτίθεται. Περνά την μπάλα στις φιλοξενούμενες και τώρα είναι επίθεση τον Πανιόνιο. Με την όλη τη φορά παίρνει τον πόντο η Κενέα της Ακραία. Πάει και για την επίθεση. Θα κουρά του βγάζει την άμυνα του Πανιόνιου. Η έμιση είναι ο Λούτς. Εκείνη θα γίνει νικήτρια από το μπλοκ που έστησαν οι Αμαζόνες και μειώνουν σε 16-10 με την Νίλ να είναι το άλλο σερβίς. Ο Λούτς στην υποδοχή. Η έμιση είναι Γουγούσης, πάει μπάλα στο μπλοκ των Αμαζόνων. Το πετύχει τώρα με την Νομικού να περνάει την μπάλα. Ο Λούτς στην πίεση των Πανιόνιους, πάει μπάλα στο μπλοκ. Τόση θα πάρει την πίεση περνάει μπάλα από το μπλοκ των Γουγούση και Καθάριου. Κρίση την ο Λούτς, πάει μπάλα στο μπλοκ των Αμαζόνων. Περνάει την μπάλα ο Γουγούση, θα πάρει και τον πόντο η Γουγούση. Βρώνει καλούς στο σερβίσμα για τον Πανιόνιο. Θα πάρει τον Άσο η Κενέα της Ακραία. Και χρειάζεται τώρα να εδραιώσει το πρόγραμμά του. Τελείωσε το σερβίς. Νέος Άσος από τον Πανιόνιο. Και από τον καλούς στο σερβίς. Θα πάρει τον πόντο ξανά. Θα περάσει την μπάλα η Γουγούση. Και από τον Λούτς. Γέμισε Αλεξάκου και εκείνη θα πάρει τον πόντο. Πολύ ωραία η επίθεση από την εκτελέση του σερβίς. Δεν πρέπει μπάλα από τον μπλοκ των Αλεξάκου και τώρα το σερβίς του Γουγούση για τον Πανιόνιο. Βάζει την υποδοχή η Νικολαίδη.
μπλοκ. Για να έχει τόσο αναλάβει το σερβίς για τον Πανιόνιο, για τις Αμαζόνες, με συγχωρείτε. Το φτιάχνει ένα Αλεξάκου. Η Έμι θα πασάρει στην Αλεξάκου. Και εκείνη θα τελειώσει πολύ ωραία την επίδεση και παράλληλα το πρώτο. Βόρειας Καρολίνας θέτει πλούσιο ταλέντο. Τελεί η Αμερικανίδα το σερβίς. Καθάριου παίρνει την επίδεση, βγάζει η Νίλον την άμυνα, αλλά συνέχεια η απέχει σε απόσταση ενός πόντου από τις Αμαζόνες. Που μπορούσε να εκτελεί το σερβίς και να παίρνει τον άσο Αναστασία Γουγούση. Η διαγώνια του Πανιωνίου εκτελεί το σερβίς. Θα πάρει και δεύτερο συνεχόμενο άσο Γουγούση. Έχει δυσκολεύσει πάρα πολύ την άμυνα της ομάδας των Αμαζόνων. Ο Σοδούλου θα βγάλει την υποδοχή. Τόση θα πάρει την επίθεση, αλλά εκεί είναι το μπλοκ. Υποδοχή από την Κακουράτου. Και εμείς στη Γουγούση εκείνη από την πίσω ζώνη. Θα ευνοηθεί από το αντίπαλο στην Νικολαίδη. Αλεξάκου. Είναι ο Λουκς. Και παίρνει μπάλα από το μπλοκ των Αμαζόνων που θα πετυχούν τώρα με την νομικού μπλοκ. Και ο Ναχαρέλια είναι στο σερβίς των Πανιόνιων. Έχει βρει του νομικού. Τόψη στην υποδοχή. Το Δούλου στην επίδεση. Βγάζει την άμυνα η Καρέλια με περάταση. Ο Λουκς θα πάρει την επίδεση για τον Πανιόνιο. Επίδεση τώρα για τις Αμαζόνες με την Τόση. Αλεξάκους είναι ο Λούτς. Εκείνη θα πάρει στο τέλος τελείς του σερβίς. Αλεξάκου. Έμεις είναι ο Λούτς. Πάει πάρα στο μπλοκ. Το πόντος πηγαίνει στο Πανιόνιο. Δεν είναι να τελέσει το σερβίς της Αμαζονές. Για την Κακούρα του. Η Έμις Αλεξάκους πάει μπάλα στο μπλοκ. Είναι επίθεση τον Πανιόνιο με την Κακουρά του. Να παίρνει τον πόντο. Τόση στο σερβίς. Ποδοχιά την Κακουρά του. Παίρνει για την επίθεση. Άμενα την Τόση. Βάλα στο μπλοκ της Καρέλια. Επίθεση της Αμαζόνες. Αλεξάκου συνά με τον Πανιόνιο που θα τώρα του Γουγούση. Θα πάει και τον πόντο η Αναστασία Γουγούση. Πολύ ωραία. Είναι η κυρία τώρα στο σερβίς. Την Αλεξάκου. Η Έμις Αλεξάκου πάει πάρα στο μπλοκ των Αμαζόνων και είναι επίθεση τώρα για τον Πανιόνιο. Την Αλεξάκου ξανά να παίρνει την επίθεση, να παίρνει και τον πόντο. Όχι, τελικά θα σώσουν την άμυνα οι φιλοξενούμενες. Θα πάρει νέα επίθεση, πάει μπάλα στο μπλοκ. Υποδοχή, έμψει το Λούτς, μπάλα θα κάνει σερβίς. Την Αλεξάκου, έμψει το Λούτς, παίρνει το από το κέρδη. Βγάζει την άμυνα ο Λούτσι και στον Πανιόνιο και στον πόντο. Και έμεισε ο Λούτς. Πάει πάρα στο μπλοκ των Αμαζόνων, αλλά συνέχεια βρώνει ο Λούτς. Σερβίς. Διαφέρει στην υποδοχή. Και Αλεξάκου πολύ ωραία. Θα πάει τον άσο και είναι της ακραία. Σερβίς. Και άσος από την Βερόνικα ο Λούτς. Πρέπει ο Λούτς να έχει την μπάλα στη χέρια και να έχει την ευκαιρία να τελειώσει το σετ. Και άσος από τον Βερόνικα ο Λούτς, 25-20.
μπλοκ από την Καθάριου και 1-1. 1-1 και ο Λούτσης σερβίς. Το Τζαφέρι, επίτευξη τον Πανιόνιο με την Γουγούση. Παίρνει τον πόντο η Γουγούση και δίνει την αρέα την Καθάριου. Δώσουμε πέραντα στις φιλοξενούμενες. Κακή συνεννόηση όμως από Αλεξάκου στην υποδοχή. Μπλοκ από Τσαμαζώνες, αλλά η μπάλα καταλήγει out. Είναι η Αλεξάκου που θέλει στο Πανιόνιο. Η υποδοχή τη Βαρουδάκη. Περνάει την μπάλα τόση. Γούζει στην άμυνα. Ωραίο πλασιά από την σερβίς να περάσουν και μπροστά. Υποδοχή τη Χρυσοδούλου. Νίλο περνάει την μπάλα, σώζει τη Έμι. Ο Λούτσης είναι επίθεση, δεν παίρνει μπάλα από το μπλοκ των Αμαζόνων. Είναι επίθεση για την ο Λούτσης, πάει μπάλα στο μπλοκ και πόντος πηγαίνει. Υποδοχή την Κακουράτου, η έμψη είναι ο Λούτς. Παίρνει τον πόντο ο Λούτς, καθώς δεν μπορεί. Νικολαίδης ο σερβίς. Υποδοχή τον Αλεξάκου. Η έμμυση είναι ο Λούτς, πάει μπάλα στο μπλοκ, καταλήγει ότι η μπάλα θα αυξήσει τη διαφορά του για να ξεφύγει και ώστε να κατακτήσει την νίκη. Αντίπεισε ζώνη επιτίθεται η Βαρουδάκη, όσο η μπάλα θα εκτελέσει ο σερβίς. Υποδοχή την Αλεξάκου. Η έμμυση είναι ο Λούτς και εκείνη θα πάρει τον πόντο με ένα πολύ ωραίο διαγώνιο χτύπημα. Η έμψη Αλεξάκου, πάει μπάλα στο μπλοκ, είναι επίθεση στο Πανιόνιο. Η έμψη στην Αλεξάκου, πάει ξανά η μπάλα στο μπλοκ, σώζει με παίρνοντας η Ολούτς, πάει μπάλα στο μπλοκ των Αμαζόνων και η Αλεξάκου θα πάρει τον πόντο. Προεξενούμενες. Υποδοχή από την Ολούτς. Γούστης στην Ολούτς και γίνεται πίσω ζώνη. Θα έχουμε το κενό στην σελίδο σερβίς. Αλεξάκου στην υποδοχή. Η έμψη στο Λούτσι γίνεται πίσω ζώνη, θα περάσει την μπάλα από το μπλοκ. Είναι επίθεση με την Αλεξάκου τώρα. Μαραζοπούλου βγάζει την άμυνα με περένταση για τις Αμαζόνες. Επίθεση του Πανιόνιου με την Αλεξάκου. Φέρουν το μπλοκ οι Αμαζόνες. Περνάει την μπάλα από Βούση. Οι Αμαζόνες θα επιτεθούν. Με την Βαρουδάκη βγάζει την άμυνα ο Λούτς. Η Αλεξάκου στην επίθεση τόση στην άμυνα. Η Βαρουδάκη περάσει την μπάλα και τώρα ο Πανιόνιος έχει την ευκαιρία να επιτεθεί. Με την Τιέμι πολύ ωραία εκεί πέρα να βρίσκει στο κενό. Ακραία του ιστορικού. Υποδοχή τη Χρυσοδούλου. Περνάει την μπάλα η Βαρουδάκη. Καρέλια στην άμυνα. Ο Λούτσης είναι επίθεση, δεν παίρνει μπάλα από το μπλοκ των Αμαζόνων. Ο Λούτσης επέτυχε ξανά. Νέο μπλοκ από τις Αμαζόνες, αλλά η μπάλα θα καταλήξει για τις Αμαζόνες. Ψάχνουν την ισοφάριση. Ο Γούστης στην υποδοχή. Η έμψη είναι ο Λούτσης. Βγάζει την άμυνα η Μαζοπούλου. Να την μπάλα στο Δούλου. Καρέλια στην άμυνα του Πανιόνιου. Προτεκτή με την ο Λούτς. Πάει μπάλα στο μπλοκ των Αμαζόνων. Σώζει με ένα χέρι η Βαρουδάκη. Περνάει και για την μπάλα. Επειδή στο τον Πανιόνιου. Με διαφορά του να βγάζει την άμυνα. Την έμεινα περνάει την μπάλα. Επειδή στο για τις Αμαζόνες. Όσοι θα περάσει την μπάλα θα κουράσει την άμυνα. Η έμμυση είναι ο Λούτς. Παίρνει τον πόντο ο Λούτς. Τα λεγόμενη Νικολαίδη. Αλεξάκου. Είναι ο Λούτς. Πολύ ωραίο χτύπημα από τον Λούτς. Και νέα σοπαλία στο τέταρτο σημείο. Είναι την Βραζιλιάνα στον δώρο του στην υπόλοιπη αυτή αθλήτρια η οποία σήμερα έχει δυσκολεύσει πάρα πολύ τον Αμαζόνο. Θα πάρει την επίθεση, αλλά όχι τον πόντο καθώς εκεί ήταν το μπλοκ. Και με τον όλο αυτή που ακολουθούν. Στο τέλος του σετ, θα πάρει πίσω τον Πανιόνιος, πάει μπάλα στο μπλοκ. Και το έχει την μπάλα. Πήρε τον Πανιόνιο, με το κουρά τον βγάζει την άμυνα. Η έμμυση Αλεξάκου εκείνα από την πίσω ζώνη θα πάρει τον πόντο. Νομικού.
είναι και πόντος για τους Κιανέριθρες. Την Αλεξάνδρου. Η έμψη του Γούτη. Μπάλα σπάσει στο μπλοκ. Την Αλεξάκου. Κατουράτου στην Αλεξάκου. Ξαναγεί την μπάλα. Βάζει την Άμρη Μαραντοπούλου. Μπάλα σπάσει στο μπλοκ του Πανανίου. Οποίος επιτεθεί τώρα. Την Αλεξάκου. Μαραντοπούλου θα βγάλει την άμυνα, αλλά συνέχεια δεν μπορεί εκεί στο Δρούνα. Τελεί το σερβίσια η ακραία του Σερκού και παίρνει τον πόντο. Πολύ ωραία εκεί. Βάζει την υποδοχή οι φιλοξενούμενες με την τόση να παίρνει την μπάλα, σώζουν οι Κιανέριθρες, περνάει την μπάλα ο Λούτς. Σώζουν οι φιλοξενούμενες και θα περάσουν την μπάλα. Επίσης είναι το Πανιόνιο που έχει ευκαιρία να τελειώσει το παιχνίδι και το κάνει η Τιέμι. Η Τιέμι θα νικήσει αντίπαλη άμυνα, θα κάνει το 25-23 και ο Πανιόνιος θα κατακτήσει την έκτη διαιτητική του νίκη χωρίς μάλιστα να χάσει σετ. Ο Πανιόνιος ο οποίος κάνει το 6-6, συνεχίζει να οδηγεί αέκητος και χωρίς να χάσει σετ την κούρσα του πρωταθλήματος. Ήταν τέτοια η οποία δεν άφησε περιθώρια αντίδρασης και σε επίσημα σημεία ο Πανιόνιος πήρε τη νίκη και συνεχίζει από το ήτος την προσπάθειά του για να ανέβει στην Volley League. Να πούμε ότι την επόμενη αγωνιστική οι Κιανέριθρες θα αντιμετωπίσουν εκτός έδρας τον Νάβε Χουβότσι, ενώ από την άλλη οι Αμαζόνες θα υποδεχτούν συναντά τους το Ζάουν. Τίποτα περισσότερο από τον Ανδρέας Βαρίκας. Καλό σας βράδυ.